Αθλητικό Σύλλογος Επολίων Τάεκβοντό Αριστείων. Ο Σύλλογος των Πρωταθλητών. Σε έναν άνετο, σύγχρονο και ασφαλή χώρο προπονούμε τους αυριανούς πρωταθλητές. Προπονήσεις καθημερινά από πρωταθλητές Ελλάδας και Κορέας. Χρησιμοποιούμε νέες τεχνικές προπόνησης και μεθόδους τελευταίας τεχνολογίας στο χώρο του αθλητισμού. Συμμετέχουμε δυναμικά σε όλα τα πρωταθλήματα εντός και εκτός Ελλάδος. Οι αθλητές μας αποκτούν αγωνιστική εμπειρία με έξτρα προπονήσεις σε ειδικά διαμορφωμένες αθλητικές εγκαταστάσεις σε κλιμάκιο του Αριστείων. Συνεργαζόμαστε μόνιμα με ιατρό-διαιτολόγο. Λειτουργούν τμήματα για παιδιά από 3 ετών και άνω. Επιπλέον, λειτουργούν τμήματα ενηλίκων αυτοάμυνας, Χαπκίντο, τάεμπο, ζούμπα. personal training TRX. Παρέχουμε δωρεάν ασφάλιση σε όλους τους αθλητές. Έχουμε ειδικές τιμές για ανέργους και μέλη της ίδιας οικογένειας. Και μην ξεχνάμε ότι το Τάεκβοντό είναι ολυμπιακό άθλημα με μοριοδότηση και ειδικά προνόμια στους διακριθέντες αθλητές. Αθλητικό Σύλλογος Τάεκβοντό Επολίων Αριστείων. Ζήσε δυναμικά, με ενθουσιασμό και αρίστευσε. Ελάτε να προπονήσουμε τους αυριανούς πρωταθλητές, τα παιδιά σας. Δυραχείου 70, σε Πόλια. Τηλέφωνο 210 51 569. 210 51 569.